Σκέφτεσαι να πάρεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο, αλλά δεν είσαι σίγουρος αν καλύπτει τις σύνθετες μεταφορικές σου ανάγκες. Και αν τελικά δεν σε εξυπηρετεί, υπάρχουν άλλες τεχνολογίες που να αποτελούν μια πραγματική εναλλακτική λύση. Τελικά, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα είναι ανάγκη ή μόδα. Παρακολουθείτε το EVs Explained και σε αυτό το επεισόδιο θα εξηγήσουμε με απλά λόγια την τεχνολογία που καλύπτει τις πιο σύνθετες μεταφορικές ανάγκες χωρίς το άγχος της αυτονομίας. Ο κόσμος αλλάζει και μαζί του ο τρόπος που μετακινούμαστε. Οι πόλεις μεγαλώνουν, η ρύπανση αυξάνεται και η ανάγκη για καθαρότερες μεταφορές γίνεται πιο πιεστική από ποτέ. Τα αυτοκίνητα μηδενικών ρήπων δεν είναι απλώς μια μόδα. Είναι ανάγκη. Είναι ένα σημαντικό βήμα στην απεξάρτηση από τα ορυκτά καύσιμα και στον περιορισμό των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα που ευθύνονται για την κλιματική αλλαγή. Αλλά ας είμαστε ρεαλιστές. Στην Ελλάδα, μάλλον δεν είμαστε ακόμη έτοιμοι για την ολοκληρωτική στροφή στην ηλεκτροκίνηση. Πώς λοιπόν θα καταλάβεις αν ένα ηλεκτρικό μπορεί να ικανοποιήσει τις δικές σου ανάγκες? Και αν όχι, τι άλλες επιλογές έχεις? Είναι λογικό. Το ηλεκτρικό αυτοκίνητο εξυπηρετεί περισσότερο όσους έχουν εύκολη πρόσβαση σε φορτιστή στο σπίτι ή στη δουλειά. Ένας οδηγός που καλύπτει πολλά χιλιόμετρα το χρόνο έχει πραγματικό οικονομικό όφελος με ένα ηλεκτρικό. Και αυτό γιατί φορτίζοντας με οικιακό ρεύμα, το κόστος για κάθε 100 χιλιόμετρα δεν ξεπερνά τα 4 με 5 ευρώ. Σε έναν οικονομικό κινητήρα πετρελαίου, το αντίστοιχο κόστος είναι 8 με 9 ευρώ, ενώ σε έναν κινητήρα βενζίνης 10 με 11 ευρώ. Αν δεν έχετε δικό σας γκαράζ, αλλά υπάρχει εύκολη πρόσβαση σε δημόσιους φορτιστές, τότε και πάλι είναι λυμένο το πρόβλημα του εφοδιασμού. Απλά στην περίπτωση αυτή περιορίζεται το ετήσιο οικονομικό όφελος από το πέρασμα στην ηλεκτροκίνηση. Είναι όμως και κάτι ακόμα. Το ηλεκτρικό αυτοκίνητο είναι εξαιρετικά αποδοτικό μέσα στην πόλη. Στο ταξίδι, εκεί που οι ταχύτητες είναι υψηλότερες και δεν υπάρχει φρενάρισμα για ανάκτηση ενέργειας, η κατανάλωση αυξάνεται και το άγχος της αυτονομίας αρχίζει να απασχολεί σοβαρά τους οδηγούς. Παρότι η αναλογία φορτιστών ανά ηλεκτρικό αυτοκίνητο στην Ελλάδα είναι από τις υψηλότερες στην Ευρώπη και το δίκτυο φόρτισης αναπτύσσεται διαρκώς με ραγδαίους ρυθμούς, η πρόσβαση σε ένα φορτιστή δεν είναι πάντα το ίδιο άμεση όσο σε ένα πρατήριο καυσίμου. Και ο εφοδιασμός διαρκεί περισσότερο από ένα γέμισμα του ρεζερβουάρ. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η μοναδική σας επιλογή είναι ένα αυτοκίνητο με την παραδοσιακή τεχνολογία κάτω από το καπότι. Υπάρχει μία τεχνολογία που γεφυρώνει ιδανικά τους δύο κόσμους της αυτοκίνησης. Πρόκειται για τα επαναφορτιζόμενα υβριδικά, γνωστά και ως plug-in hybrid. Ένα plug-in hybrid διαθέτει δύο καρδιές, έναν ηλεκτροκινητήρα και έναν βενζινοκινητήρα που συνεργάζονται αρμονικά μεταξύ τους. Η μετάβαση από τον ένα στον άλλο είναι αυτόματη και δεν απασχολεί καθόλου τον οδηγό. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πατάτε τον γκάζι και το φρένο. Όπως και τα αμιγώς ηλεκτρικά αυτοκίνητα, τα plug-in υβριδικά διαθέτουν και αυτά μπαταρία, αν και μικρότερης χωρητικότητας. Στις περισσότερες περιπτώσεις φορτίζει με εναλλασσόμενο ρεύμα. Σε κάποιες λίγες περιπτώσεις υπάρχει και δυνατότητα ταχυφόρτισης, κάτι όμως που δεν έχει μεγάλη χρησιμότητα για ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Η φορτισμένη μπαταρία ενός plug-in υβριδικού επαρκεί για να καλύψετε ηλεκτρικά το καθημερινό σας δρομολόγιο, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την τσέπη σας, αλλά και για το περιβάλλον. Όταν όμως χρειαστεί να κινηθείτε σε μακρινές αποστάσεις, εκεί το υβριδικό σύστημα αξιοποιεί και τον κινητήρα εσωτερικής καύσης. Η λογική είναι απλή: ρεύμα στην πόλη, βενζίνη στο ταξίδι. Απεριόριστη ελευθερία μετακίνησης. Κάποιοι κατασκευαστές μάλιστα πηγαίνουν αυτή την ιδέα ένα βήμα πιο πέρα. Στα plug-in hybrid νέας γενιάς, ο ηλεκτροκινητήρας είναι ο πρωταγωνιστής και ο θερμικός παίζει υποστηρικτικό ρόλο. Εδώ η ηλεκτρική αυτονομία ξεπερνά σε πραγματικές συνθήκες τα 120 χιλιόμετρα. Το κόστος χρήσης ενός τέτοιου plug-in υβριδικού εξαρτάται καθαρά από το πού και πόσο συχνά το φορτίζεις. Αν το φορτίζεις καθημερινά στο σπίτι, το χιλιομετρικό κόστος είναι αντίστοιχο ενός ηλεκτρικού. Ακόμα όμως και όταν η μπαταρία αδειάσει, το υβριδικό σύστημα μπορεί να εξασφαλίσει μια εξαιρετικά χαμηλή κατανάλωση καυσίμου και συνολική αυτονομία που ξεπερνά τα 1000 χιλιόμετρα. Συνοψίζοντας, ένα επαναφορτιζόμενο υβριδικό διαθέτει πολύ χαμηλές εκπομπές ρήπων και εξαιρετικά χαμηλό χιλιομετρικό κόστος, ενώ ταξιδεύει χωρίς το άγχος των εφοδιασμών. Επιπλέον, θεωρείται μια ασφαλής επιλογή για το μέλλον, καθώς μπορεί να εισέρχεται στις ζώνες μηδενικών ρήπων των μεγάλων πόλεων. Με λίγα λόγια, η τεχνολογία οριμάζει και μαζί της οριμάζει και η αγορά. Το μέλλον είναι σίγουρα ηλεκτρικό, αλλά η μετάβαση χρειάζεται ρεαλισμό και χρόνο. Σήμερα,
Οι πρώτοι που αγκαλιάζουν την ηλεκτροκίνηση είναι όσοι έχουν εύκολη πρόσβαση σε σημείο φόρτισης, οδηγούν πολλά χιλιόμετρα και μετακινούνται κυρίως μέσα στην πόλη. Αύριο θα είναι όλοι.